Είμαι η Ρεμπέκα Μακλόχλιν Ίστχαμ και αυτό είναι το Business Line, ο επιχειρηματικός σας οδηγός που έρχεται από την κορυφή του ψηλότερου κτηρίου στον κόσμο, το Μπουρτζ Χαλίφα στο Ντουμπάι. Οι μεταφορές μπορούν να βρίσκονται σε ένα επαναστατικό μετέχνιο. Με την τεχνολογία Hyperloop που χρησιμοποιεί τη μαγνητική αιώρηση, κάψουλες μπορούν να τρέχουν μέσα σε αεροστεγείς σύραγγες με ταχύτητα που ξεπερνά τα 300 μέτρα το δευτερόλεπτο. Υπάρχει προσδοκία μια από τις πρώτες διαδρομές να λειτουργήσει εδώ κάτω από τα πόδια μου στο Ντουμπάι. Είναι χαρά μου να έχω μαζί μου τον Χάρς Νταλιγουάλ, που είναι εκτελεστικός διευθυντής της Virgin Hyperloop One για τη Μέση Ανατολή και την Ινδία. Χαρά μου να είμαι μαζί σας. Τι είναι η τεχνολογία Hyperloop και πώς λειτουργεί? Το Hyperloop είναι ένας εντυπωσιακός συνδυασμός διαστήματος, αεροδιαστημικής και μηχανικής τρένων υψηλής ταχύτητας. Έχουμε μία σύραγγα από την οποία έχουμε βγάλει τον αέρα. Είναι σαν να πετάμε στα όρια του διαστήματος. Το όχημα, αυτή η κάψουλα, αιωρείται χάρη στην ηλεκτρομαγνητική αιώρηση. Δίνουμε κίνηση στο όχημα χρησιμοποιώντας κινητήρες γραμμικής επαγωγής. Αυτό μας επιτρέπει να έχουμε πολύ μεγάλες ταχύτητες σε ένα πολύ ασφαλές περιβάλλον. Με αυτόν τον τρόπο, ο χρόνος και η απόσταση δεν είναι πλέον εμπόδιο. Έχουμε αποδείξει σε όλους πως η συγκεκριμένη τεχνολογία λειτουργεί σε πλήρη ανάπτυξη. Οι ταχύτητες που έχουμε πιάσει στα 500 μέτρα είναι περίπου 400 χιλιόμετρα την ώρα. Δεν έχουμε καμία αμφιβολία πως θα μπορέσουμε να φτάσουμε την ταχύτητα των 1.100 χιλιόμετρων την ώρα. Σίγουρα μέχρι τα τέλη του 2027 θα έχουμε κόσμο που θα ταξιδεύει με τις κάψουλες αυτές. Φανταστείτε πως είναι σαν να μπαίνετε στο δικό σας αυτόνομο αυτοκίνητο. Αυτό θα μπαίνει μετά στην κάψουλα Hyperloop. Η κάψουλα θα σας πηγαίνει χιλιόμετρα μακριά. Σε συνέχεια το όχημά σας θα βγαίνει και θα σας οδηγεί στον προορισμό σας, στην πόρτα του σπιτιού σας. Θα είναι απόλυτα ομαλή η μετάβαση. Ο στόχος μας είναι να γίνει πραγματικότητα σε μία δεκαετία, σε 15 χρόνια από σήμερα. Εδώ στο Ντουμπάι ενώσατε τις δυνάμεις σας με έναν από τους μεγαλύτερους φορείς εκμετάλλευσης λιμένων στον κόσμο, την DP World. Θα μας μιλήσει για αυτή τη συνεργασία. Το όραμά μας είναι να έχουμε όλο τον περσικό κόλπο συνδεδεμένο. Και αυτό σημαίνει να μπορούμε να ταξιδέψουμε από το Άμπου Ντάμπι στο Ριάντ σε 48 λεπτά, το Ντουμπάι στο Άμπου Ντάμπι σε 12 λεπτά. Η πραγματική μας συνεργασία έχει προκύψει από το όραμα που έχει η DP World για το μέλλον της διακίνησης των παγκόσμιων εμπορευμάτων. Φανταστείτε την αλλαγή που θα προέκυπτε αν ο χρόνος από την παραγωγή μέχρι την παράδοση γινόταν θέμα ωρών και όχι εβδομάδων. Ο αντίκτυπος θα ήταν πιθανόν τόσο τεράστιος όπως οι πτήσεις το 1904. Ο αγώνας για να επιτευχθεί κάτι τέτοιο έχει ξεκινήσει εδώ και πολύ καιρό. Καθώς οι μεγάλες δυνάμεις όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Βρετανία αποχωρούν από τις πολυμερείς εμπορικές σχέσεις, η Αφρικανική Ήπειρος στοχεύει στην εφαρμογή μιας συμφωνίας ελεύθερου εμπορίου 54 κρατών, που θεωρείται σταθμός. Θα δημιουργήσει ένα οικονομικό μπλοκ αξίας 3-3 εκατομμυρίων ευρώ. Αλλά μερικοί σε μια χώρα που έχει ήδη υπογράψει τη συμφωνία έχουν παγώσει. Η Αφρικανική Υπηρετική Ζώνη Ελεύθερων Εμπορικών Συναλλαγών στοχεύει στη δημιουργία ενός ενιαίου οικονομικού χώρου για 54 κράτη της Αφρικής. Τα 3-3 εκατομμύρια ευρώ που θα είναι ο κύκλος των συναλλαγών αντιπροσωπεύουν μόλις το 17% των εξαγωγών τους το 2017. Νότια Αφρική και Κένια προσδοκούν ότι η συμφωνία αυτή θα προσφέρει στις επιχειρήσεις τους εκατομμύρια νέους πελάτες. Πολλοί όμως στην Νιγηρία, τη μεγαλύτερη αγορά της Αφρικής, φοβούνται την έλευση πολλών φθηνών αγαθών από πιο ανταγωνιστικές χώρες. Αυτό θα γονατίσει την τοπική παραγωγή. Σίγουρα, οι όροι δεν είναι δίκαιοι. Θεωρώ την Νιγηρία νούμερο ένα οικονομική δύναμη στην Αφρική. Έχουμε το μεγαλύτερο πληθυσμό και τη μεγαλύτερη αγορά. Αισθάνομαι πως δίνουμε τόσα πολλά και δεν παίρνουμε αρκετά. Η οικονομία της Νιγηρίας με ΑΕΠ προσεγγίζει τα 400 δισεκατομμύρια ευρώ και πληθυσμό 190 εκατομμύρια ανθρώπους, παρουσιάζει βασικές αδυναμίες. Εξαρτάται στενά από τις εξαγωγές αργοπετρελαίου, το λαδρεμπόριο ανθεί, ενώ και οι υποδομές μεταφοράς έχουν σοβαρά προβλήματα. Η εναρμόνιση του τελωνιακού καθεστώτος και τα τεχνικά εμπόδια είναι κάποια από τα ζητήματα που πρέπει να τεθούν σε διαπραγμάτευση ανάμεσα στους συμμετέχοντες σε αυτή τη συμφωνία, η οποία θα προσπαθήσει να εξαφανίσει τις περιπτώσεις αύξησης του ντάμπινγκ και του λαθρεμπορίου. Για να αξιοποιήσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτή τη συμφωνία, η Νιγηρία πρέπει να επενδύσει περίπου 13,5 δισεκατομμύρια ευρώ ετησίως για να βελτιώσει τα δίκτυα μεταφορών της και ηλεκτρικής ενέργειας. Είναι ένα μικρό τίμημα μπρος στις βιομηχανικές δυνατότητες που θα αποκτήσει. Η Αφρική πρέπει να έχει τις δικές της βιομηχανικές μονάδες για να αξιοποιήσει το πλεονέκτημα της αγοράς των 3,3 εκατομμυρίων δολαρίων της Αφρικανικής ζώνης. Η
Και αν η Νιγηρία αργήσει να εφαρμόσει τη νέα συμφωνία, υπάρχει ανησυχία ότι όλα θα καταλήξουν σε ναυάγιο. Αλλά αν μπορέσει να είναι ανταγωνιστική στις νέες αγορές, οι προοπτικές ανάπτυξης είναι τεράστιες. Η Μέση Ανατολή και η Βόρεια Αφρική διαθέτουν μερικούς από τους πιο ακριβούς influencers στον κόσμο των social media. Οι μεγάλες φίρμες είναι πρόθυμες να πληρώσουν πολλά για να έχουν πρόσβαση σε αυτές τις αγορές. Τώρα όμως τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα έχουν επιβάλει μέτρα για να διασφαλίσουν ότι όλοι αυτοί έχουν άδεια. Τι σημαίνει όμως να έχεις επιρροή, ειδική σε θέματα μόδας, αλλά Nude Badr είναι ένα από τα πρόσωπα που έχουν μεγάλη επιρροή στα social media την τελευταία δεκαετία. Πρώτα είχε το δικό της blog για τη μόδα και μετά έφτιαξε τη δική της φίρμα, τη Lady Fozzaza, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα το 2011. Κέρδισε γρήγορα την προσοχή γνωστών στάρων όπως η Lady Gaga και η Kim Kardashian, αλλά και πολλών από τους 750.000 followers που έχει στο Instagram. Γι' αυτό το λόγο, πολλές εταιρείες την πληρώνουν για να διαφημίσει τα προϊόντα τους και να αυξήσουν τις πωλήσεις τους. Αν έχει έναν ισχυρό δεσμό με όλους αυτούς τους followers, οτιδήποτε προτείνει έχει αντίκτυπο σε αυτούς. Εάν θέλει να προωθήσει μια φίρμα, τότε αυτοί θα την αγκαλιάσουν και θα αντιδράσουν. Γι' αυτό αξίζουν τα χρήματα που δίνονται. Είναι ένα ζήτημα βέβαια σε ποιο πλαίσιο οι μεγάλες εταιρείες προσλαμβάνουν influencers με πολλούς followers. Υπάρχουν βέβαια και αρκετοί λογαριασμοί φαντάσματα στα social media. Για να δημιουργήσουν λοιπόν ένα ρυθμιστικό πλαίσιο στη συγκεκριμένη αγορά, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα έχουν καταστήσει υποχρεωτική την άδεια για όσους influencers έχουν εμπορικές δραστηριότητες. Πριν την έκδοση της απόφασης, η κατάσταση ήταν κάπως χαοτική. Τώρα υπάρχει μια οργανωμένη διαδικασία. Ο κόσμος ξέρει τα δικαιώματα που έχει και για ποια πράγματα είναι υπεύθυνος. Οι εταιρείες ξέρουν τα δικαιώματά τους και τις ευθύνες τους. Έχουν ήδη εκδοθεί 1.700 άδειες μέχρι σήμερα, κοστίζουν $4.000 το χρόνο και προϋποθέτουν ο ετών να είναι τουλάχιστον 21 χρονών και να έχει πτυχίο πανεπιστημίου. Οι influencers μπορούν να ενταχθούν σε μια εταιρεία media, ώστε να περιορίσουν αυτό το κόστος και να εργαστούν κάτω από την άδεια που έχει λάβει η συγκεκριμένη εταιρεία. Η περιοχή διαθέτει μερικούς από τους πιο ακριβούς influencers στον κόσμο, που πληρώνονται από $3.000 έως $100.000 για κάθε εμπορική συμφωνία. Συμμετέχω διαρκώς σε συναντήσεις με εταιρείες που αναρωτιούνται πώς να μιλήσουν με τους Σαουδάραβες ή με την ευρύτερη περιοχή του κόλπου. Οι influencer έχουν τον τρόπο να το κάνουν. Αυτή ήταν σήμερα η εκπομπή μας Business Line. Τον επόμενο μήνα θα έχουμε καινούργια επιχειρηματικά και επενδυτικά θέματα από όλο τον κόσμο.